Το μούδιασμα είναι η αίσθηση όταν δεν μπορείτε να νιώσετε σχεδόν τίποτα σε κάποιο μέρος του σώματός σας. Πολλές φορές την αίσθηση αυτή την περιγράφουμε ως καρφίτσες στο δέρμα, αφού είναι σαν ένα μυρμήγκιασμα από πολλές επαφές με καρφίτσες σε μια περιοχή της επιδερμίδας, συχνά στα χέρια ή στα πόδια. Τις περισσότερες φορές αυτό το συναίσθημα οφείλεται στη πίεση στα νεύρα ή τα αιμοφόρα αγγεία που τροφοδοτούν τα νεύρα. Αυτό συμβαίνει συχνά αφού έχετε έρθει σε μια ανατομικά δύσκολη θέση, όπως το να κάθεστε σταυροπόδι για πολλή ώρα, ή να έχετε ξαπλώσει επάνω στο χέρι σας. Περιστασιακά, ωστόσο, μπορεί να είναι και σημάδι μιας πολύ πιο σοβαρής υποκείμενης πάθησης ασθένειας, όπως ο διαβήτης. Μπορείτε να νιώσετε μούδιασμα καρφίτσες ακόμα και με το να φοράτε στενά παπούτσια ή αξεσουάρ, βραχιόλια, δαχτυλίδια κάπα λάμδαπη. Οι άνθρωποι με πόνο στην πλάτη, οι διαβητικοί ή τα άτομα που χρησιμοποιούν δονούμενα εργαλεία είναι πιο επιρρεπείς στην εκδήλωση μουδιάσματος στα άκρα. Ποια είναι τα αίτια για το μούδιασμα στα άκρα? Πίεση. Τα σφιχτά παπούτσια ή το να κάθεστε επάνω στο πόδι σας μπορεί να σας προκαλέσει μούδιασμα ή καρφίτσες. Το πρόβλημα περνάει όταν η πίεση μειωθεί. Παγιδευμένα νεύρα. Οι καρφίτσες μπορεί επίσης να οφείλονται σε κάποιο παγιδευμένο νεύρο. Μια δισκοπάθεια ή ένα πρόβλημα στην πλάτη μπορεί να ασκήσει πίεση σε κάποιο νεύρο που ξεκινάει από την σπονδυλική σας στήλη, περνάει από το πόδι σας και φτάνει μέχρι τα δάχτυλα των ποδιών σας. Ένα παγιδευμένο νεύρο στο λαιμό μπορεί επίσης να προκαλέσει μούδιασμα ή καρφίτσες οπουδήποτε από το λαιμό σας μέχρι τα χέρια και τα δάχτυλά σας. Το σύνδρομο Καρπιέου-Σολίνα, επίσης, προκαλείται από ένα παγιδευμένο νεύρο στον καρπό και μπορεί να οδηγήσει σε καρφίτσες, μούδιασμα και πόνο στο χέρι και απώλεια της δυνατότητας ισχυρής λαβής. Διαβήτης. Ο διαβήτης μπορεί να βλάψει τα μικρά αιμοφόρα αγγεία που τροφοδοτούν τα νεύρα στα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών. Αυτό μπορεί να προκαλέσει καρφίτσες, πόνο ή μούδιασμα στα χέρια και τα πόδια, περιφερική νευροπάθεια. Τραυματισμός. Τυχόν βλάβη στις νευρικές απολύξεις στα δάχτυλα των χεριών ή των ποδιών μπορεί να είναι αποτέλεσμα ενός τραυματισμού. Οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν δονούμενα εργαλεία, π.χ. κομπρεσέρ, είναι πιο πιθανό να αναπτύξουν βλάβη των νεύρων και μπορεί να νιώθουν πιο συχνά καρφίτσες και μούδιασμα. Ασθένειες που βλάπτουν τα νεύρα. Πολλές παθήσεις μπορούν να προκαλέσουν βλάβη στο νευρικό σύστημα και προκαλούν μούδιασμα ή καρφίτσες στα άκρα. Αυτές περιλαμβάνουν εγκεφαλικό επεισόδιο, πολλαπλή σκλήρυνση και όγκους του εγκεφάλου. Οι ασθένειες αυτές είναι σοβαρές, αλλά σχετικά σπάνιες και κατά κανόνα προκαλούν και άλλα συμπτώματα εκτός από μούδιασμα καρφίτσες στα άκρα. Αλκοόλ. Η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ μπορεί να βλάψει τα νεύρα. Ανεπάρκεια βιταμίνης. Η έλλειψη βιταμίνης Β12 είναι συνήθις μεταξύ των πολύ ηλικιωμένων ατόμων, των χορτοφάγων και των ατόμων με κακοήθεια ανεμία. Η έλλειψη της βιταμίνης Β12 προκαλεί ανεμία και βλάβη των νεύρων.